Νονέ, νονέ. Α, εδώ είσαι. Ταξιδάκι. Θα μείνω μαζί σας. Γιατί? Χωρίζω. Πάλι. Αυτή τη φορά είναι οριστικό. Και τις άλλες 6 οριστικό ήταν. Όχι, αυτή τη φορά είναι πιο οριστικό. Και τις 4 από τις 6 πιο οριστικό ήταν. Αυτή τη φορά είναι τελειωμένα τα πράγματα. Δεν θα ανέχομαι εγώ τέτοιες τοξικές καταστάσεις. Μπράβο, Τζολιά μου. Πάρε τώρα τη βαλιτσούλα σου και τράβα σπίτι γιατί έχουμε και δουλειές. Άιτε. Ναι, το βλέπω. Σκοτώνεσαι. Δεν θα πεθάνουμε κιόλας. Αντί να πας σαν νονός μου να ζητήσεις τα ρέστα, μου ξαπλώνεις τον καναπέ. Το δοκιμάζω. Εγώ προσέχω τι δίνω στον πελάτη. Μην το δοκιμάζεις τόσο. Θα του κάνεις λακκούβα. Δεν παθαίνει τίποτα. Και είδαμε και την πρώτη φορά που πήγα. Τι κατάλαβα, ρεζίλη έγινα. Γιατί ρε Ζήλη, δεν είχα δίκιο. Δεν είχα δίκιο. Δεν είχε δίκιο. Επειδή δεν ανέχτηκα τα επαναλαμβανόμενα μοτίβα ελέγχου και περιορισμού τη ατομική αυτονομία μου. Τον χώριζε επειδή δεν ήθελε να δει GNTM. Όχι, κάνεις πολύ μεγάλο λάθος. Δεν είμαι παράλογη. Ήταν ο τελικός του GNTM. Τώρα γιατί το χώρισε, γιατί δεν βλέπει τη μωρό. Όχι, αυτό το βλέπει. Στη σκορδά το χάνουμε λίγο. Δεν του αρέσει ο μικρούτσικος. Α, όχι, εμένα μου αρέσει ο Αντρέας. Εδώ είσαι, ρε Γεωργία. Πού αλλού? Το δοκιμάζεις? Ναι, Να δοκιμάσω την πολυθρόνα. δοκίμασε. Τι δοκίμασε, ρε νονέ, να φύγει. Δεν έχει καμιά δουλειά εδώ. Ρε Γεωργία, κόψε τα γαζά σου, ρε κοπέλα μου. Άντε πάμε σπιτάκι μας. Να πας μόνος σου. Εγώ θα μείνω εδώ. Τελειώσαμε, κύριε. Το πουλάκι πέταξε. Τσιου τσιου. Πώς? Τσιου τσιου. Α, Πάρ' το απόφαση και δέξου το σαν άντρας. Να πίνω ουίσκι και να ακούω καρά. να βάλω. Άκου και τερλέγκα μα θέλεις, αλλά μακριά από μένα. Ωραίος ο Βασίλης. Ο καράς σου τρελέγκας. Ο καράς, ρε αγόρι μου. Πάμε, ρε Γεωργίτσα, σπίτι μας. Άντε που μου πήρες τους δρόμους με τη βαλίτσα. Λύσε μου και εμένα μια πορεία. Τι της έκανα? Όχι, αυτό δεν με νοιάζει. Ρε νονέ, Άρα τι? Γιατί δεν σου αρέσει ο μικρούτσικος.